Σας σκέφτηκα σήμερα και ετοίμασα κάτι για σας που μου το ζητήσατε, γιατί η φροντίδα ξεκινά από την πρόθεση. Έχει εκρήξεις θυμού και ξεσπάει και πετάει τα πράγματα. Δεν μας νοιάζει ότι ο λόγος είναι ότι κάνει κάτι κακό ή προσπαθεί επίτηδες να μας εκνευρίσει. Απλώς συμβαίνει. Δεν ξέρει πώς να επικοινωνήσει τις ανάγκες και τις επιθυμίες του. Αντιδρά έτσι γιατί δεν έχει μάθει ακόμη πώς να σας επικοινωνεί τα δυσάρεστα συναισθήματά του. Θα είναι κακό αν δεν εκπαιδευτεί τώρα και ακολουθήσει έτσι αυτή την πορεία στην ενήλικη ζωή του. Γι' αυτό είστε εδώ να το προσπαθήσετε. Πώς? Χρειάζεται να το κατανοήσετε. Όχι πώς να καταπιέσει τα συναισθήματά του, αλλά τι σημαίνουν οι πράξεις του, τι κρύβουν οι πράξεις του. Ποιο συναίσθημα? Δυστυχώς δεν προλαβαίνουν να τα διδάσκουν αυτά στα σχολεία. Οι γονείς χρειάζεται να τα κάνουν και το ευρύτερο οικογενειακό και κοινωνικό περιβάλλον. Δεν είναι ποτέ αργά να του μάθεις δεξιότητες αυτορύθμισης του παιδιού σου ή του εφήβου σου. Πώς να εκφράζει το θυμό του με υγιή τρόπο. Επίσης χρειάζεται να το εκπαιδεύσετε να παραμένει ήρεμο τις περισσότερες ώρες. Πώς να κάνετε δραστηριότητες μαζί, να του δίνετε εναλλακτικές, να στρέφετε την προσοχή του σε άλλα θέματα που έχουν περισσότερη ηρεμία. Σας αξίζει να μεγαλώσετε συναισθηματικά δυνατά παιδιά που στο μέλλον θα φέρονται με σεβασμό στον εαυτό τους και προς τους άλλους.